Τες μιλοφόρης γυναίξη παρά το μνήμα επίστας, ο άγγελος ευώ, παμήρα της νήτης υπάρχει αρμόδια, Χριστός δε διαφθοράς, κραυγάσατε ανέστη ο Κύριος, παρέχον το κόσμο το μέγα έλεος. Έτσι πολλά ευλογημένα να έχετε όλοι από την Παναγία μας που έχετε χαρές της, που έχετε μεγάλες δόξες της. Αυτήν την ημέρα βλέπετε η Εκκλησία όρισε και μάλλον αυθόρμητα ο λαός μας ενεπνεύστη αμέσως μετά την μεγάλη εορτή των εορτών και πανήγυριν των πανηγύρεων, την Ανάσταση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, να εορτάζει η Παναγία μας. Αλλού την εορτάζουν Δευτέραν της Λαμπρής. Αλλού την εορτάζουν Τρίτην της Λαμπρής. Και βεβαίως εορτάζει η Θεοτόκο μας και σήμερον. Εξαιρέτως σήμερον, καθότι όπως έχουμε πει και άλλοτε, είναι η πρώτη μυροφόρα. Αυτοί που συνόδευαν οι λοιπές μυροφόρες γυναίκες. Και μας λένε οι Άγιοι Πατέρες και μάλιστα οι παλαιοί Άγιοι Πατέρες, οι έχοντες ιδιαίτερα σχέση με την Ιεροσολυμίτικη Εκκλησία και παράδοση, όπως ο Άγιος Ανδρέας που είναι Ιεροσολυμίτης, ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ο Άγιος Σοφρόνιος ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων, ο Άγιος Εφραίμ ο Σύρος, ο Άγιος Ρωμανός ο Μελωδός, όλοι αυτοί της Καθημάς Ανατολής Άγιοι μας λένε κάτι πολύ φοβερό, κάτι πολύ δυνατό, που πρέπει να το έχουμε σφραγισμένο μέσα στην καρδία μας και να παίρνουμε δύναμη σε ώρες αδυναμίας. Να παίρνουμε ισχύ σε ώρες που αισθανόμεθα ανίσχυροι. Η Παναγία μας είναι γνωστόν και η Εκκλησία μας το υπενθυμίζει σε κάθε εικονοστάση, έζησε τον μεγαλύτερον πόνον υπό τον Σταυρό. Το βλέπουμε και στο εικονοστάσεις σας αυτό. Όσο μεγαλύτερη είναι η αγάπη ενός ανθρώπου, όσο μεγαλύτερο είναι η αγιότητά του, σημαίνει ότι έχει ζήσει και τον ανάλογο πόνο. Αυτή λοιπόν που έζησε τον μεγαλύτερον πόνον υπό των Σταυρών και δεν ελήγησε και όρθια τον άντεξε, διότι είχε χάριν αντιχάριτος και δύναμην εξύψους, αυτή αξιώθηκε και της πρώτης και μεγαλύτερης χαράς από όλες τις χαρές να είναι ο πρώτος άνθρωπος. Και προσέξτε, και ο μοναδικός. Και ο μοναδικός που είδε το μέγα μυστήριον της εκ νεκρών Αναστάσεως του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Οι μυροφόρες ακόμα νύχτα επορεύθησαν εις το μνήμα και περίμεναν ότι εκεί θα βρουν τον νεκρόν Ιησούν να τον αλείψουν με μοίρα. Και συνόδευαν βεβαίως την άλλη Μαρία που λένε τα Ευαγγέλια. Η άλλη Μαρία είναι η Παναγία μας. Και όταν λένε οι πατέρες οι Άγιοι και οι Ευαγγελιστές μας, έφθασαν μόλις έδυσεν ο ήλιος.
έμπροσθεν του σφραγισμένου μνήματος, αμέσως λέει έγινε σεισμός μέγας, αυτόν που στην Κύπρο και σε άλλα μέρη του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας το ζούμε στην πρώτη Ανάσταση, το Σάββατον το πρωί, κρούοντες και κραδένοντες με τα χαράς πολλής τους κάμνους και τα στασίδια μας. Αυτός ο κρότος υπενθυμίζει εκείνον τον ισχυρό σεισμόν που έγινε στα έγκατα του Άδη και ανεστήθην ο Κύριος. Η Παναγία, λένε οι Άγιοι Πατέρες, με την μυροφόρο Μαγδαληνή έζησαν εκείνη τη στιγμή που εγένετο ο σεισμός και η Μαρία η Μαγδαληνή έπεσε χαμέ. Και το χαμέ δεν είναι μόνο κυπριακό, είναι αρχαιοελληνικό. Έπεσε χαμέ η Μαρία η Μαγδαληνή, φοβούμενη των σεισμών και μη αντέχουσα να ζήσει το γεγονός της Αναστάσεως όπως είχεν τις προϋποθέσεις να το ζήσει μόνον η Παναγία μας. Η Παναγία όρθια ήξερε ότι τη τρίτη ημέρα ο Υιός της και Θεός της και Θεός μας θα αναστηθεί. Της το είχεν υποσχεθεί ο Υιός της, ότι μητέρα όσων πόνων έζησες και θα ζήσεις μάλλον κάτω από το σταυρό, διπλάσια χαρά θα σου δώσω με την Ανάστασή μου. Ήταν η μόνη η οποία ήταν σε κατάσταση Θεώσεως ή Θεοτόκος και ήταν σε κατάσταση θεότητος και πλήρους αγιότητος, άκουσον από τα τρία της χρόνια όταν εισήλθεν εις τα Άγια των Αγίων την ημέραν των εισοδίων. Αυτή λοιπόν η τιμιωτέρα των Χερουβίμ και ενδοξωτέρα ασυγκρίτως των Σεραφείμ την ώραν του μεγάλου σεισμού της Αναστάσεως όρθια, όπως όρθια ήταν εις τον πόνο του Σταυρού, όρθια και στην χαράν. Είδεν πρώτα με τους πνευματικούς της οφθαλμούς που όλοι έχουμε. Δεν έχουμε μόνο οφθαλμούς σαρκίνους στα μάτια μας. Έχει οφθαλμούς και η ψυχή μας. Και όταν καθαρίζεται η καρδία και φωτίζεται από το Πνεύμα το Άγιον, τότε αυτοί οι οφθαλμοί ανοίγουν και βλέπει ο άνθρωπος θαύματα και βλέπει Αγίους και βλέπει αγγέλους και βλέπει τα μυστήρια του ουρανού και τα εγγύς και τα μακράν και τα υπέρ την γην και τα υπό την γην. Εδώ να κάνω μία παρέθεση για να μην νομίζετε ότι είμαι υπερβολικός. Οι πατέρες το σου το μάλλον υπερβάλλουν. Πολλοί εγνωρίσαμε τους συγχρόνους Αγίους, τον Άγιον Πορφύριον, τον Άγιον Παΐσιον, τον Άγιον Ιάκωβο. Αυτοί οι ανθρώποι, άνθρωποι του 20ου αιώνα, έβλεπαν τόσο μακριά γεγονότα. Ο Άγιος Πορφύριος μας έτυχε να μας λέει ότι έβλεπε έναν καράβι που του εφώναζαν οι ναύτες ότι βυθίζεται πού, στο ακροτήριο της Καλής Ελπίδας, πέρα από το Cape Town, στην Νότιο Αφρική, στο ακροτήρι εκεί, της Καλής Ελπίδος όπως λέγεται. Και μη έχοντες ελπίδα η ναυτική, κάποιος τον ευλαβήτουν και ήξερε την αγιότητά του και του είπε «Πάτερ Πορφύριε, αν είσαι Άγιος, σώσε μας». Και άκουσε ο γέρο Πορφύριος ο ασθενής εις την όψη και εις το σώμα, αλλά Άγιος εις την ψυχή. Και καθάρισε τους οφθαλμούς του και καθάρισαν τα αυτιά του και άκουεν ήχους και προσευχές από όλα τα μέρη της γης. Και αμέσως έκαμε προσευχή και εσώθησαν οι ναυτικοί. Το ίδιο συνέβη στον Ινδικό ωκεανό με τον Άγιο Γέροντά μας Ιάκωβο.
Και μάλιστα αυτός επαρουσιάστηκε και εις τους ναυτικούς και τους είπε, κάντε αυτήν τη διόρθωση εις το πλοίο σας και θα πάτε στο τάδε κατάστημα στην Βοβάη και θα βρείτε ανταλλακτικά να τα αλλάξετε. Και χάθηκε από μπροστά τους. Άρα και πόσα ο Άγιος Παΐσιος, ο οποίος είχε την δύναμη να γίνεται και αόρατος όταν δεν ήθελε να τον ενοχλήσουν κάποιοι άνθρωποι στην προσευχή του και να μετακινείται χιλιόμετρα μακριά από τον καιρό που ζούσαν αυτά. Εάν λοιπόν άνθρωποι μας που είμεθα αυτοίκοι και αυτόπτε μάρτυρες της αγιότητός των είχαν τέτοιες χάρες και τέτοιες αισθήσεις και τέτοια μάτια πνευματικά και όταν ακούν τα μακράν και τους λεπτούς ήχους των προσευχών των σιωπηρών πονεμένων ανθρώπων, σκεφτείτε η Παναγία τι χερουβικούς οφθαλμούς είχε από τα μικρά μικρά της χρόνια και πόσον μεγάλη ήταν η αγιότητά της, η Παναγιότητά της, για να ακριβολογούμε. Όταν ήταν πλέον όριμη μητέρα του Θεού και λένε οι Άγιοι Πατέρες και το τονίζει ο Άγιος Σοφρόνιος, ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων, η Παναγία λέει με τους πνευματικούς της οφθαλμούς την τρίτη ημέρα όταν ήταν να αναστηθεί ο Κύριος μας και Θεός μας και Υιός της και Θεός της, έβλεπεν η Παναγία λέει σαν ήλιον λαμπρών της δικαιοσύνης να ανεβαίνει από τα έγκατα του Άδη και να ανεβαίνει και να ανεβαίνει και να εξέρχεται του Άδου και να εισέρχεται εις το Άγιο Μνήμα, στον Άγιον Τάφον, και εκεί η ψυχή του Κυρίου μας Ιησού Χριστού να ενώνεται με το Πανάγιο Σώμα του. Και ενωμένος πλέον ο Κύριος με το σώμα του το Πανάγιον το κατατεθέν εις τον τάφον, ανέστην ο Κύριος εκ του τάφου και η μόνη που το έζησε αυτόν το γεγονός ήταν η Παναγία. Η Μαρία η Μαγδαληνή δεν έπρεπε και ούτε είχε τις δυνατότητες να αντέξει τέτοια θεοπτία. Και της έδωσε ο Κύριος εκείνη την ώρα που ήταν ολοφώτινος όλον το φως της βασιλείας του. Γι' αυτόν η Θεοτόκος είναι η μόνη που μετέχει από τώρα της ευλογημένης βασιλείας του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Όλοι οι υπόλοιποι Άγιοι προγεύονται στον Παράδεισο. Και εμείς, οι σάρκα φορούντες και τον κόσμο νικούντες, προγευόμεθα της βασιλείας εδώ, στη Θεία Λειτουργία. Γι' αυτόν και αρχίζει η λειτουργία, ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Όταν κάποιος σωθεί, λέμε, επήγαινε στον Παράδεισο. Ο Παράδεισος είναι η ζωή του Χριστού. Δεν λέμε να πήγε στη βασιλεία. Η βασιλεία του Θεού του Τριαδικού θα αποκαλυφθεί εν πλήρη δόξη και γνώση, το τονίζω αυτόν, και γνώση πλήρη, πληρεστάτη, στη Δευτέραν Παρουσία. Όταν θα αυτόν που έζησε ο Χριστός με την Ανάστασή Του και τονίζω και την Ανάληψή Του που θα γιορτάσουμε σε λίγες μέρες. Αυτόν το γεγονός της εκ νεκρών Αναστάσεως και της αναλήψεως του σώματος του Αναστημένου το έζησε και η Παναγία μας στο δικό της σώμα, στη δική της ψυχή. Και μετέχει από την ημέρα της αναλήψεως της η Θεοτόκος εις τους ουρανούς της ευλογημένης βασιλείας του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Μόνον αυτή μας αποκαλύπτουν οι Άγιοι Πατέρες που τους εφανερώθηκαν αυτά τα απόκριφα μυστήρια.
Η πρώτη είναι η Θεοτόκο μας, που άκουσεν το χαίρε, διότι σε αυτήν ανήκεν η πλήρης χάρις και η πλήρης χαρά. Γι' αυτόν και ονομάζεται και ζωγραφίζεται στην Παναγία του Άρακα που ήμουν ψες και χτες. Βλέπετε εκεί μια ωραιότατη Θεοτόκον όρθια και γράφει «Η Αρακιώτισσα η και χαριτωμένη». Εβάλανε δύο «και» για να τονίζεται η πληρότητα της χάριτος που έχει η Θεοτόκος. Αυτή είναι η μητέρα μας. Αυτή είναι η μητέρα του Κυρίου μας Ιησού που μας την εδάνησε, που μας την εδόρισε από τον Σταυρόν όταν εγύρισε και είπε του Ιωάννη του Θεολόγου «Ιδού η μήτρη σου». Μέσον του Ιωάννη του Θεολόγου, του Φίλου Χριστού ηγαπημένου και επιστηθείου παρθένου μαθητού και Ευαγγελιστού, μετέχομαι και εμείς οι ελεηνοί, φτάνει να θέλουμε, φτάνει να θέλουμε, φτάνει να ποθούμε της μητρότητας της Θεοτόκου και δια της Θεοτόκου οδηγούμεθα στον Υιόν της και δια του Υιού της, του Αναστάντος Ιησού, γνωρίζομαι τα μεγάλα μυστήρια της Αγίας Τριάδος. Τώρα εν ενίγματι, μερικώς δηλαδή, εν πληρότητη στη Δευτέραν Παρουσία. Γι' αυτόν η Παναγία μας καλόν είναι να είναι η πρώτη μας αγάπη, η μεγαλύτερη μας αγάπη. Βεβαίως, ευκαίρος ακαίρος, έχουμε οι άνθρωποι της Ορθοδοξίας και δι του Ελληνισμού το όνομα της, το προσωνύμιο της μάλλον, Παναγία μου, εις το στόμα μας. Όμως, εάν θέλουμε να έχουμε την Παναγία όντως μητέρα μας, δεν έχουμε παρά να αγαπήσουμε τους πόνους της. Όποιος αγαπήσει τους πόνους και τα δάκρυα της Θεοτόκου, θα τον αξιώσει η Θεοτόκος, γνωρίζοντας τον Υιόν της να έχει και τις χάρες της και τη χαρά της. Σήμερα, στην εποχή μας, πολλοί άνθρωποι πονούν. Μεγάλους πόνους, μεγάλες αγωνίες, πολλοί σε πολέμους, σε προσφυγές, σε μεταναστεύσεις, σε σεισμούς που έχουν πληθυνθεί, αλλά και σε εμπάθειες και σε προβλήματα ανυπέρβλητα που οι άνθρωποι μπλέκουν τη ζωή τους και δεν μπορούν μετά να ξεμπλέξουν, διότι έχει χαθεί το καλό θέλημα από την καρδία τους. Δεν έχουν δηλαδή βούληση, δεν έχουν θέληση να βγουν από προβλήματα. Γι' αυτό βλέπετε οι παλιοί που ήταν πιο δυνατοί χαρακτήρες και στο σώμα και στη ψυχή κρατούσαν και τον γάμο τους. Όχι πως ήταν καλύτεροι οι γάμοι τους. Με προβλήματα ήταν πολλών οι γάμοι τους. Ήξεραν να κάνουν υπομονή. Τώρα δεν κάνουν υπομονή. Με τον πρώτο φύσιμα του πειρασμού χωρίζουν. Και δεν έχουν ούτε τη δύναμη να ζητήσουν βοήθεια από την Παναγία μας. Και αν υπάρχει σήμερα ένα που είναι μεγάλο πρόβλημα στην Κύπρο, δεν είναι το Κυπριακό, ούτε η κατοχή από τους Τούρκους. Αυτή σε λίγο θα καταληθεί από την αλαζονία των Τούρκων και ιδιαιτέρως του ηγέτη τους. Αυτά είναι προφητευμένα, δεν θα τα πούμε σήμερα, ήδη τα βλέπετε και τα ακούτε να συμβαίνουν σιγά σιγά. Αυτό που είναι μεγάλο πρόβλημα σήμερα είναι ο γάμος στην Κύπρο. Αυτόν που έγινε η Παναγία μας αιτία να ευλογήσει σαν πρώτον θαύμα ο Κύριος μας στην Κανάν. Ένεκεν της Θεοτόκου έχουμε αυτόν το Ευαγγέλιο και αυτήν την παρουσία του Κυρίου μας στο γάμο της Κανάν. Και έναν από τα προβλήματα τα μεγάλα είναι και η εξάρτηση πολλών ανθρώπων από τα ναρκωτικά, από το αλκοόλ. Βυθίζονται οι άνθρωποι σε τυχερά παιχνίδια, νομιζόμενοι έτσι θα βρουν την χαρά. Και την χαρά την έχει έτοιμη να την δωρήσει η Κυρία της χαράς, η Θεοτόκος.
και δεν το γνωρίζουν οι άνθρωποι αυτόν το τόσο οικείον εις τους πατέρες μας και στους παππούδες μας και στις γιαγιάδες μας, σήμερα τίνει να ξεχαστεί από τους νεοτέρους ότι η Παναγία έχει το κλειδί της χαράς και της θεογνωσίας, αφού πρώτη εδέχθην την χαράν και την θεογνωσία, να γνωρίσει δηλαδή εν δόξη των Θεών εκεί έμπροσθεν του τάφου, του Αγίου τάφου. Γι' αυτόν και η Παναγία σας εδώ της Απολυτρώσεως των Εξυρτημένων είναι πολύ σημαντική παρουσία στην Κύπρο. Και σιγά σιγά εύχομαι να το γνωρίσουν οι πονεμένοι αδερφοί μας. Ήρθε τελευταία στο γραφείο μας μια καλή κυρία, νέα τη ηλικία, γεμάτη δάκρυα, γεμάτη απόγνωση για τον αδελφόν της που βυθίζεται καθημερινά όλον και περισσότερο στα ναρκωτικά. Και μου είπε, πες μου κάτι να βοηθήσω τον αδελφό μου. Ξέρετε, και εμείς οι ιερείς ευρισκόμεθα σε αδιέξοδο. Τι να πεις ενός ανθρώπου? Και έκαμα αμέσως μέσα μου προσευχή. Παναγία μου, φώτισέ με. Να δώσω λίγο φως από τον αναπτήραν που μου έδωσες σε αυτήν την κοπέλα και τον αδερφόν της. Και της είπα αμέσως να πας στα Καρνάβια. Και έχουμε εκεί μια θαυματουργή εικόνα που ονομάζεται Παναγία της Απολυτρώσεως των Εξυρτημένων, και από τα ναρκωτικά και από το αλκοόλ και ό,τι είναι εξάρτηση στον άνθρωπο. Και θα με βοηθήσει, μου λέει, μια εικόνα? Της λέω, θα βοηθήσει η πίστη σου διά της Θεοτόκου τον αδερφό σου να δυναμώσει η θέλησή του. Τώρα ο αδερφός σου, κόρη μου, δεν έχει δυνατή θέληση για να μπορεί να πει σταματώ τα ναρκωτικά. Χρειάζεται μια άλλη θέληση, αγία, και δεν υπάρχει πιο αγία θέλησης από το Άγιο Θέλημα της Θεοτόκου που το εδόρισε ολόκληρον από την ώρα του Ευαγγελισμού εις τον Θεό. Να πας, της λέω, στα Καρνάβια. Έχουμε έναν καλόν ιερέα εκεί, να του πεις ότι σε στέλνω να γονατίσεις, να κλάψεις, να σου κάνει και παράκληση, και κατά την πίστη σου η Παναγία θα σε βοηθήσει. Και ήρθεν εδώ, πέρασαν οι μήνες, της έκαμε ο Παπαγιώργης παράκληση, μου λέει την μνημονεύει και αυτήν και τον αδερφόν της σε κάθε λειτουργία, και ήρθε χαρούμενη μετά από μερικούς μήνες και μου λέει, Πανιερότατε, ο αδερφός μου είναι πάρα πολύ καλά και να σου το φέρω να εξομολογηθεί. Αυτή είναι η δύναμη της συμπόνιας. Επόνεσε τον αδελφό της. Τον εσυμπόνεσε. Και πήγε σε έναν ιερωμένο, εκατάθεσε τον πόνο της και έκαμε υπακοή στον ιερωμένο. Και πρόσφερε τον πόνο της εις την Παναγία. Και η Παναγία ως καλή μητέρα τον ανάλαβε και τον εμοιράστηκε με τον υιόν της. Και ο υιός της είναι ο ελευθερωτής, ο λυτρωτής των ψυχών ημών, εκ του θανάτου, εκ της αμαρτίας, εκ των πειρασμών, εκ των εξαρτήσεων, εκ των παθών μας. Εύχομαι να έχουμε τη συμπόνια αυτής της γυναικός. Εμείς πολλές φορές εξαντλούμεθα να κρίνουμε και να κατακρίνουμε τους νέους μας που μπλέκονται σε αυτές όλες τις εξαρτήσεις. Και το κάνουμε και αντικείμενο συζήτησης στα σπίτια μας και στα καφενεία μας και στις εργασίες μας και αποδοκιμασίας. Και αυτοί μπορεί να ζήσουν το θαύμα της Απολυτρώσεως μέσα από τη συμπόνια και την προσευχή ενός ανθρώπου τους και να ελευθερωθούν από την εξάρτηση, και μας να μας μείνει η κρίση και η κατάκριση. Και όταν πάμε ενώπιον του Θεού να κριθούμε, να μην δούμε το φως της Αναστάσεως. Γιατί δεν εσυμπονέσαμε.
Γιατί δεν προσευχηθήκαμε, γιατί δεν εγονατίσαμε, γιατί δεν εκλάψαμε για έναν πονεμένον, εξυρθημένον αδελφό μας. Να το έχουμε έγνοιαν αυτό. Μην βολευόμεθα στο ότι νηστεύουμε, το ότι προσευχόμεθα στις τυπικές μας προσευχές, στο ότι πηγαίνουμε κάποτε λειτουργία ή και κάθε Κυριακή λειτουργία. Σήμερα πολλοί άνθρωποι έχουν μεγάλον πόνο και δεν είναι την κρίση μας που θέλουν και το σούτον μάλλον την κατάκρισή μας. Είναι την προσευχή μας. Αλλά η προσευχή για να ακουστεί χρειάζεται συμπόνια. Όποιος δεν συμπονά δεν μπορεί να προσευχηθεί. Καλύτερα να σιωπά και να μην κατακρίνει. Και αυτόν αρετή είναι. Μικρή. Μεγάλη αρετή είναι να σιωπάς και να κροάσαι τον πόνο και να συμπονάς. Να γονατάς και να προσεύχεσαι στην Θεοτόκον της Απολυτρώσεως. Στην Θεοτόκον, την μητέραν του φωτός, την μητέραν της Αναστάσεως. Αυτήν που είχε και έχει πλήρην θεογνωσία, που μετέχει αυτού του φωτός που είναι γεμάτον πληροφορίες. Και εμείς έχουμε τόση μοιοπία που δεν βλέπουμε πέρα από τη μύτη μας. Ο Θεός να μας δώσει ταπείνωση και συμπόνια δια της Θεοτόκου και να μας λυτρώσει από το εγώ μας και τις κακίες μας. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασιν ζωή χαρισάμενο. Την σεπτήν σου εικόνα ως της δόξης σου σκήνωμα πόθο προσκυνούντες παρθένε η πιστή σε γερέρωμεν δια ταύτης γαρ παρέσχης μυστικός την λύτρωσιν παθών θωροποιών. Δια τούτο και καλούμεν αυτήν σαφώς εξυρτημένον την απολύτρωσιν. Δόξα της εις χαρίσμας ειν αγνή, δόξα τη παρθενία σου, δόξα τη πρόσημα σου, μητρική Χριστότητη.